Γεια σας παιδιά, και σήμερα εδώ πέρα βλέπουμε το free Buzz Lightyear. Ναι, είναι free, πάμε να το ανοίξουμε. Είναι free, ο Buzz Lightyear από το Toy Story, όλοι θα το ξέρετε. Λοιπόν, εδώ πέρα τον πήραμε, Buzz Lightyear, free παίκτης. Οι περισσότεροι το ξέρετε, το είχα δει από το Brawl Talk. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Είναι Infinity Power. Λοιπόν, και θα τον βάλουμε αυτό το Brawler, είχα βάλει Santa, θα βάλουμε αυτό το Brawler. Ναι, θα ανεβάσω και βίντεο που παίρνω τον Shade, γιατί δεν το είχα ανεβάσει ακόμη. Θα ανεβάσω βίντεο που παίρνω τον Shade. Και θα παίρνω Buzz Lightyear. Θα το βάλω Wing, ναι Wing. Και είναι Tier Max. Και τον πήρα και στο κανονικό μου account, αυτό θα παίρνει το κανονικό μου account. Και τον πήρα και σε αυτό. Λοιπόν, το εσείς. Πάμε να δούμε το Wing Mode, φυσικά γιατί έχει 3 mode. Πάμε να δοκιμάσουμε το Wing. Παίξουμε με Buzz, bro. Όταν παίζουμε Buzz Lightyear, με βάζει πάντα να συμπαίκτη Buzz Lightyear και οι αντίπαλοι είναι πάρα διαφορετικοί, δεν ξέρω. Πάμε να πάρουμε λίγο τα power. Αυτά τα hits μόνο σε μένα με Cordelius. Δεν ξέρω. Το πινάκι του δεν κάνει ήχο, απλά κάνει αυτό το animation, το ωραίο. Ρε μπρο, δεν πήρε το power και τα χτυπάω. By the way, δεν έχει gear και επειδή δεν έχει gear, θα το σκοτώσω άλλους, και επειδή δεν έχει gear, δεν πηγαίνει και πολύ γρήγορα, γιατί είναι, τελικά δεν είναι το πρόεδρος, εντάξει δεν είναι και πολύ αργός, αλλά δεν είναι και πολύ γρήγορα. Αλλά για μένα είναι full καλός. Και από ό,τι ξέρω θα μείνει μέχρι να τελειώσει το event το Toy Story. Εγώ ήλπιζα να μείνει για πάντα, γιατί μ' αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, νικήσαμε όπως βλέπετε, κάνει μια κύπελα. Epic! Έλα, καλό. Είναι αυτό, εντάξει δεν θέλω τώρα να το δω. Αυτό είναι το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.